Νικόλας Ανδρέας Βασιλιάδης. Περάστε τα παιδιά του περσινού junior level, δηλαδή β' τάξη τώρα, και προχωράμε στο merit τώρα. Awards of Excellent Merit λαμβάνουν Αβραάμ Σταυρή, Δημήτριος Κρητικός. Award of Excellence in Pass, Jenny Iliana Κασουρή, Γεωργία Δημητρίου. Προχωρούμε με τους μαθητές της γάμμα τάξης, άρα θα τους απονέμουμε βραβεία για το προηγούμενο έτος, δηλαδή το Primary B Level, Award of Outstanding Excellence, ελάτε εδώ κοντά. Λοιπόν, Primary Level, Award of Outstanding Excellence, Distinction λαμβάνουν Γιώργο Σταυρή, Ράγια Νέντσεβα, Παναγιώτης Χαμάρης, Γρηγορία Χριστοφίδη, ελάτε παιδιά μου πάνω, Σωτήρης Ζαχαρία, Ειρήνη Φιλίππου,